καρδιά μου. Δεν είσαι καλό μου μισό, το πάθος. Δεν είναι ό,τι σε μισώ, έκανα λάθος. Δεν είσαι καλό μου μισό, μου φεύγουν με τα αισθήματα μου, μετακομίζει η καρδιά μου, μετακομίζει η καρδιά μου. Το πάθος δεν είναι ό,τι σε μισώ. Σε λίγο, η ώρα στο Master είναι 7. Ένα τζάκι σπίνεται στο μπλε, σε γλιτώνει από το πετρέλαιο του χειμώνα και ανοίγει νέα εποχή στο σπίτι και τα οικονομικά σου. Φυσικά, μόνο στην Ξυλοθερμική. Εδώ θα βρεις τα ενεργειακά τζάκια που σου εξοικονομούν χρήμα και ενέργεια με πρωτοποριακό design και υλικά, αλλά και ενεργειακές σόμπες πέλετ, λέβητες πέλετ και κάθε λύση που σημαίνει οικονομία. Ξυλοθερμική. Ενεργειακά τζάκια, σόμπες πέλετ και λέβητες πέλετ που φροντίζουν εσάς, το σπίτι, τη ζέστη, το περιβάλλον και φυσικά στις καλύτερες τιμές της αγοράς. Ανακαλύψτε τα τώρα μόνο στην Ξυλοθερμική, δίπλα στο Οζερή Ταβέρνα Καραφάκη, στην Ηράκλεια. Τηλέφωνο 23 25 0 25 503. Ξυλοθερμική. Πρόταση που καίει. Προσφορά τζακιών. Ενεργειακό 800 ευρώ και τζακολέβητα 850 ευρώ. Οι επιτυχημένες συνεργασίες μας τα λένε όλα. Η δουλειά μας μιλάει για